Το λάθος μας ήταν στο μέτρημα των φαλάγκων, όπου θεωρήσαμε πως οι δύο μικρότερες φάλαγγες είναι μεταξύ τους ίσες. Κάτι το οποίο και με απλή παρατήρηση φαίνεται πως δεν ισχύει. Η αρχαία ελληνική γλώσσα ήταν γλώσσα δεικτική, ήταν και γλώσσα μαθηματική. Επομένως, εάν ήθελε να μας πει πως ο ρυθμός στα ομηρικά έπι ήταν δεύτερο, τέταρτο, τέταρτο, δηλαδή μακρύ, βραχή, βραχή, θα μας το έλεγε με διαφορετικό τρόπο, κατανοητό και απόλυτο. Επομένως, αυτό που τώρα εμείς πρέπει να πράξουμε είναι να διορθώσουμε αυτό το λάθος. Δηλαδή, να πράξουμε το αυτονόητο. Θα μετρήσουμε με όσο γίνεται μεγαλύτερη ακρίβεια τα μήκη των φαλαγγών και θα τα συγκρίνουμε μεταξύ τους. Το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό. Οι αναλογίες οι οποίες προέκυψαν δεν είναι καθόλου τυχαίες. Είναι οι αναλογίες της χρυσής τομής. Δηλαδή, με άλλα λόγια, η ίδια ελληνική γλώσσα μας είπε πως και οι αναλογίες απόδοσης των χρονικών αξιών των συλλαβών στα ομηρικά έπι έχουν τιμή ίση με την τιμή της χρυσής τομής. Αυτά μας είπε λοιπόν η ελληνική γλώσσα και αυτά θα πρέπει να τα σεβαστούμε, αλλά και να τα ερευνήσουμε έτσι ώστε μέσα από τεκμηριωμένες απαντήσεις να τα αποδεχτούμε ή να τα απορρίψουμε. Αλήθεια είναι πως υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι τα διάφορα γιατί που εμφανίζονται στη ζωή τους δεν τα προσπερνούν με ευκολία. Τα ερευνούν, προσπαθούν να δώσουν απαντήσεις. Άλλωστε η εμφάνιση του πρώτου γιατί στην ανθρώπινη ιστορία αποτέλεσε και την απαρχή των επιστημών. Οι απαντήσεις που πήρα σε δικά μου γιατί είναι τόσο σημαντικές που με υποχρεώνουν μέρος από αυτές να σας τις παρουσιάσω και σε ηλεκτρονική μορφή. Να σας τις παρουσιάσω μαζί με την υπόσχεση ότι θα σεβαστώ στο έπακρο το χρόνο που θα μου αφιερώσετε. Είμαι ο Κώστας Ματζουκίδης και θα μιλήσουμε για μουσική. Για μουσική και όχι μόνο. Θα μιλήσουμε για τη μελοποιημένη αρχαία ελληνική ποίηση. Πριν όμως, ας κάνουμε κάτι το οποίο πέρα από διασκεδαστικό, θεωρώ πως θα σας βοηθήσει στην άποψη που θα σχηματίσετε για όσα θα δείτε και θα ακούσετε στη συνέχεια. Ο άνθρωπος κατά την ομιλία του μπορεί και παράγει 5 κύριες φωνές. Τη φωνή Α, τη φωνή τη φωνή Ι, τη φωνή Ο και τέλος τη φωνή Ου. Τις φωνές αυτές δανείστηκα τα φωνήεντα, τα οποία μαζί με τα σύμφωνα φτιάξαν τις συλλαβές, φτιάξαν τις λέξεις, τις φράσεις, φτιάξαν τις γλώσσες. Στη συνέχεια θα ακούσουμε 5 ήχους διαφορετικών συχνοτήτων. Δηλαδή θα ακούσουμε 5 διαφορετικές νότες. Αυτό που θέλω από εσάς είναι την κάθε νότα που θα ακούσετε να προσπαθήσετε να την αντιστοιχίσετε και με μία από τις 5 προηγούμενες φωνές. Εάν θέλετε, μπορείτε να έχετε και μία δεύτερη επιλογή και αυτές να τις αποτυπώσετε σε ένα χαρτί. Με το τέλος της παρουσίασης θα δούμε και τα αποτελέσματα.
Η ποίηση είναι η μία από τις δύο κύριες μορφές λόγου, η έμετρη. Η άλλη μορφή είναι ο πεζός λόγος. Η θέση της ποίησης στον αρχαίο κόσμο ήταν σημαντικότατη. Αυτό καταδεικνύεται και μόνο από την ύπαρξη των μουσών στην αρχαία ελληνική μυθολογία. Αυτές, 9 σε αριθμό, όλες κόρες του Δία και της Μνημοσύνης, όπως λέγεται, ήταν οι προστάτηδες των καλών τεχνών της εποχής. Μάλιστα, οι 5 από αυτές ήταν οι προστάτηδες των 5 σημαντικότερων μορφών ποίησης. Η Καλλιόπη ήταν η προστάτηδα της επικής ποίησης. Η Πολύμνια της ιερής. Η Ερατό ήταν η προστάτηδα της ερωτικής ποίησης. Η Θάλια της κωμωδίας και η Μελπομένη της τραγωδίας. Η Τερψιχώρη ήταν η μούσα του χορού και η Ευτέρπη της μουσικής. Υπήρχε όμως και η μούσα Ουρανία, η οποία ήταν η προστάτηδα της αστρονομίας. Και τέλος η μούσα Κλειό, η οποία ήταν η προστάτηδα της ιστορίας. Βλέπουμε όμως τις 9 μούσες να συνυπάρχουν σαν ένα σύνολο, σαν μία ενιαία οντότητα. Επομένως, λογικό είναι, σαν μία ενιαία οντότητα, να αντιμετωπίσουμε και αυτά τα οποία οι 9 μούσες αντιπροσώπευαν. Έτσι, θα πρέπει να δεχτούμε τη συνύπαρξη της αρχαίας ελληνικής ποίησης και επομένως και της αρχαίας ελληνικής γλώσσας με τη μουσική, με τη μελωδία, με το ρυθμό, με την αρμονία, με την αρμονία στην κίνηση, με την αρμονία στην κίνηση ακόμα και αυτών των ουράνιων σωμάτων, όπως μας υπέδειξε και η μούσα Ουρανία. Με την αρμονία σε κάθε λογής φυσικό εξελικτικό φαινόμενο, σε κάθε σπουδαίο γεγονός το οποίο η ιστορία μπορεί να περιγράψει. Από τότε που υπάρχει ιστορία, δηλαδή από τότε που γεννήθηκε ο χρόνος, από τη Μεγάλη Έκρηξη. Εάν θέλουμε με αυτόν τον τρόπο να δικαιολογήσουμε και τη συνύπαρξη της μούσας Κλειούς με τις υπόλοιπες μούσες. Έτσι λοιπόν είδαμε μία πρώτη ένδειξη σχέσης ανάμεσα στην αρχαία ελληνική ποίηση και στη μελωδία. Κάτι το οποίο μας επιτρέπει να συνεχίσουμε. Βασικότατο εργαλείο για την ποίηση αποτελεί η γλώσσα η οποία χρησιμοποιείται. Είναι λογικό πως όσο πιο χαρισματική, όσο πιο ολοκληρωμένη είναι η γλώσσα η οποία έχει επιλεγεί, τόσο και ικανοποιητικότερο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα. Για πολλούς, η πιο άρτια γλώσσα η οποία ποτέ ομιλήθηκε είναι η αρχαία ελληνική. Ποια είναι όμως αυτά τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της, τα οποία την καθιστούσαν μοναδική? Η αρχαία ελληνική γλώσσα ήταν γλώσσα δεικτική, δηλαδή η ίδια η λέξη είχε τη δυνατότητα να ερμηνεύσει την έννοιά της ή να περιγράψει τα χαρακτηριστικά της. Για παράδειγμα, θα αναφέρουμε την πιο όμορφη ίσως λέξη της ελληνικής γλώσσας, τη λέξη ελεύθερος. Αυτή προέρχεται από τη φράση «ελεύθυν όπου ερά», δηλαδή ελεύθερος είναι ο άνθρωπος, ο οποίος μπορεί να κινείται όπου επιθυμεί. Υπάρχει όμως και μία δεύτερη ετυμολογική απόδοση της λέξης, λιγότερο γνωστή και ίσως όχι τόσο αποδεκτή, που για μένα όμως περιέχει τη βαθύτερη διάσταση της έννοιας της. Το κύριο μέρος αυτής είναι το ευθέρος, το οποίο σημαίνει καλός πλούσιος θερισμός. Εφορισοδιά. Το πρόθεμα ελ σημαίνει φως. Επομένως, ελεύθερος είναι ο φωτεινός άνθρωπος. Ο άνθρωπος ο οποίος λάμπει από χαρά γιατί μετά από μόχθο κατάφερε να καρποθεί μια πλούσια σοδιά. Έτσι, αυτός ο άνθρωπος είναι αυτάρκης, αυτός ο άνθρωπος είναι αυτοδύναμος, αυτός ο άνθρωπος είναι ελεύθερος. Με βάση τη συγκεκριμένη ετυμολογική απόδοση της λέξης, θα έχουν πράγματι μεγάλο ενδιαφέρον τα συμπεράσματα που ο καθένας μας μπορεί να εξάγει για την ανθρώπινη ελευθερία στα χρόνια της παγκοσμιοποίησης.
Η αρχαία ελληνική γλώσσα ήταν και γλώσσα μαθηματική. Η αριθμοσοφία είναι μια διαφορετική φιλοσοφική προσέγγιση με την οποία πρώτος ασχολήθηκε ο Πυθαγόρας. Μία της διάσταση είναι η λεξάριθμη. Όπως γνωρίζουμε, το κάθε γράμμα της ελληνικής αλφαβήτου αντιστοιχεί και σε έναν αριθμό. Δηλαδή, το κάθε γράμμα έχει τη δική του αριθμητική αξία. Το άθροισμα των αριθμητικών αξιών των γραμμάτων μίας λέξης ή μίας φράσης αποτελεί και τον αντίστοιχο λεξάριθμό της. Η συγκεκριμένη φιλοσοφία ερευνά εάν λέξεις ή φράσεις με τον ίδιο λεξάριθμο έχουν και κοινά χαρακτηριστικά. Κάποιες φορές μάλιστα ο ίδιος ο λεξάριθμος μιας φράσης είναι αυτός ο οποίος δίνει την απάντηση σε αυτό το οποίο η φράση ζητάει. Για παράδειγμα, ας θυμηθούμε τον ορισμό του αριθμού π. Όπως γνωρίζουμε, ο αριθμός π ισούται με το λόγο του μήκους της περιφέρειας του κύκλου προς τη διάμετρό του. Ο λεξάριθμος όμως της φράσης μήκος περιφέρειας κύκλου προς τον αντίστοιχο της λέξης διάμετρος μας δίνει την τιμή 3,1424. Η ισχύουσα τιμή του αριθμού π είναι 3,1416. Είναι εντυπωσιακό και συνάμα δύσκολο να κατανοήσουμε γιατί αυτό συμβαίνει και ακόμα πιο δύσκολο να το αποδεχτούμε. Είναι όμως κάτι το οποίο ισχύει. Ισχύει όμως και κάτι ακόμα. Η ελληνική γλώσσα, για να μας κάνει ακόμα πιο κατανοητό τον ορισμό του αριθμού π, δημιούργησε λέξεις. Καταρχήν, όρισε σαν μέτρο την απόσταση μεταξύ δύο αντικριστών σημείων του μοναδιαίου κύκλου. Έτσι, ο αριθμός π θα ισούται με το πέριξ του μέτρου διά του μέτρου. Δηλαδή, ο αριθμός π θα ισούται με την περίμετρο προς τη διάμετρο του κύκλου. Η αρχαία ελληνική γλώσσα ήταν όμως και γλώσσα μελωδική. Γνωρίζουμε πως κατά την ομιλία της υπήρχαν εναλλαγές στην τονικότητα της φωνής. Σχηματίζονταν δηλαδή νότες οι οποίες προσέδιδαν στο λόγο μελωδικότητα. Οι εναλλαγές αυτές σε μία γλώσσα και μαθηματική όπως προείπαμε δεν θα μπορούσαν να είναι τυχαίες. Σίγουρα θα ακολουθούσαν κάποιους κανόνες. Δυστυχώς όμως η μελωδικότητα αυτή μέσα από μία φθήνουσα πορεία χάθηκε. Η αλήθεια είναι πως από τότε που μας είναι γνωστή η ελληνική γλώσσα στη γραπτή της μορφή, δηλαδή από τον 8ο π.Χ. αιώνα, βρίσκεται σε μία συνεχόμενη φθήνουσα παρακμιακή πορεία. Τα 27 γράμματα της ελληνικής αλφαβήτου πολύ γρήγορα έγιναν 24. Καταργήθηκε ο διεικός αριθμός. Καταργήθηκε η δοτική. Το ίδιο και μία σειρά από γραμματικούς και συντακτικούς κανόνες. Τα πνεύματα και οι τόνοι, ενώ εμφανίστηκαν στα νεότερα από τα αρχαία χρόνια με σκοπό να βοηθήσουν τους βαρβάρους, δηλαδή αυτούς οι οποίοι δεν ομιλούσαν ελληνικά να τα μιλήσουν σωστά, δηλαδή και μελωδικά, καταργήθηκαν και αυτά. Έτσι, εάν θέλουμε να ψάξουμε για τη μελωδικότητα της αρχαίας ελληνικής ποίησης και επομένως για τη μελωδικότητα της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, θα πρέπει να κοιτάξουμε εκεί όπου θα τη βρούμε όσο γίνεται λιγότερο αλλοιωμένη. Δηλαδή, θα πρέπει να κοιτάξουμε όσο γίνεται πιο πίσω στο χρόνο. Με κάθε σεβασμό θα σταθούμε στα ομηρικά έπι. Θα πάρουμε τον πρώτο στίχο της Ηλιάδος και με βάση τις ελάχιστες πληροφορίες οι οποίες μας έχουν διασωθεί, αλλά κυρίως με ένα διαφορετικό τρόπο προσέγγισης, ο οποίος θα στηρίζεται σε νέες γνώσεις και δεδομένα που πρώτη φορά παρουσιάζονται, θα επιτρέψουμε στην αρχαία ελληνική γλώσσα να τον μελοποιήσει. Το τελικό ηχητικό αποτέλεσμα ενδεχομένως και να αποτελέσει τον καλύτερο κριτή του εγχειρήματός μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν διαβάζοντας τον πρώτο στίχο της Ηλιάδος. «Μήνυν άιδε Θεά, πηλιάδεο αχιλίος». Γνωρίζουμε πως στην ποίηση το μέτρο το δίνει ο στίχος.
Γνωρίζουμε επίσης ότι ο ρυθμός δίνονταν από τις συλλαβές. Γι' αυτό και προχωρούμε στο συλλαβισμό του στίχου. Μετρούμε τον αριθμό των συλλαβών και βρίσκουμε ότι αυτές είναι ίσες με τον αριθμό 15. Μία μικρή παρένθεση. Ο ιαμβικός 15σύλλαβος αποτελεί τον πιο διαδεδομένο στίχο της δημοτικής μας ποίησης. Πρόκειται δηλαδή για μία παραδοσιακή μορφή στίχου, για την οποία όμως δεν γνωρίζουμε από πότε και από πού αυτή η παράδοση κρατάει. Γι' αυτό απλώς ας συγκρατήσουμε στο μυαλό μας τον αριθμό 15, ο οποίος από ό,τι φαίνεται δεν είναι καθόλου τυχαίος. Ποιος ήταν όμως ο ρυθμός στα ομηρικά έπι? Από την αρχαιότητα γνωρίζουμε πως ο ρυθμός στα ομηρικά έπι ήταν ο δακτυλικός. Τι σημαίνει όμως δακτυλικός ρυθμός? Εάν θέλουμε να απαντήσουμε και μάλιστα καθ' υπόδειξη της ίδιας της λέξης, αρκεί να κοιτάξουμε ένα δάχτυλο του χεριού μας. Και αυτό πράξαμε. Και είδαμε πως ο δάκτυλος αποτελείται από 3 οστά, τα οποία ονομάζονται φάλαγγες. Αποτελείται από τη φάλαγγα με το μεγαλύτερο μήκος και από 2 μικρότερες που το μήκος τους μαζί είναι όσο της μεγαλύτερης. Έτσι, θεωρήσαμε πως η μεγάλη φάλαγγα αντιστοιχεί σε μία μακρόχρονη συλλαβή, ενώ οι 2 μικρότερες αντιστοιχούν σε 2 ίσης διάρκειας βραχύχρονες συλλαβές. Έτσι λοιπόν ερμηνεύσαμε τη λέξη δακτυλικός και έτσι προσπαθήσαμε να δώσουμε ρυθμό στα ομηρικά έπι. Κάποιες φορές ομολογουμένως με επιτυχία, κάποιες άλλες όμως όχι. Οπότε μέσα από συγκερασμούς, μέσα από απλουστεύσεις, θελήσαμε τους στίχους να προσαρμόσουμε στους κανόνες που εμείς οι ίδιοι θέσαμε μεταγενέστερα. Φαίνεται πως κάτι δεν κάναμε σωστά. Το λάθος μας ήταν στο μέτρημα των φαλάγκων, όπου θεωρήσαμε πως οι 2 μικρότερες φάλαγγες είναι μεταξύ τους ίσες. Κάτι το οποίο και με απλή παρατήρηση φαίνεται πως δεν ισχύει. Η αρχαία ελληνική γλώσσα ήταν γλώσσα δεικτική, ήταν και γλώσσα μαθηματική. Επομένως, εάν ήθελε να μας πει πως ο ρυθμός στα ομηρικά έπι ήταν δεύτερο, τέταρτο, τέταρτο, δηλαδή μακρύ, βραχή, βραχή, θα μας το έλεγε με διαφορετικό τρόπο, κατανοητό και απόλυτο. Επομένως, αυτό που τώρα εμείς πρέπει να πράξουμε είναι να διορθώσουμε αυτό το λάθος. Δηλαδή, να πράξουμε το αυτονόητο. Θα μετρήσουμε με όσο γίνεται μεγαλύτερη ακρίβεια τα μήκη των φαλαγγών και θα τα συγκρίνουμε μεταξύ τους. Το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό. Οι αναλογίες οι οποίες προέκυψαν δεν είναι καθόλου τυχαίες. Είναι οι αναλογίες της χρυσής τομής. Δηλαδή, με άλλα λόγια, η ίδια ελληνική γλώσσα μας είπε πως και οι αναλογίες απόδοσης των χρονικών αξιών των συλλαβών στα ομηρικά έπι έχουν τιμή ίση με την τιμή της χρυσής τομής. Αυτά μας είπε λοιπόν η ελληνική γλώσσα και αυτά θα πρέπει να τα σεβαστούμε, αλλά και να τα ερευνήσουμε έτσι ώστε μέσα από τεκμηριωμένες απαντήσεις να τα αποδεχτούμε ή να τα απορρίψουμε. Για τη συνέχεια, ας θυμηθούμε ή ας μάθουμε τι είναι η χρυσή τομή. Η χρυσή τομή, όπως μας το λέει και η ίδια η φράση, είναι μια συγκεκριμένη τομή ενός ευθυγράμμου τμήματος, η οποία το τέμνει, το κόβει δηλαδή με τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε ο λόγος του μεγαλύτερου ευθυγράμμου τμήματος προς το μικρότερο από αυτά που δημιουργούνται, να είναι ίσος με το λόγο του αρχικού ευθυγράμμου τμήματος προς το μεγαλύτερο. Ο λόγος αυτός και όνομα έχει και τιμή. Το όνομά του είναι φ και η τιμή 1,618.
Υπάρχουν αρκετοί τρόποι έβρεσης της χρυσής τομής. Εδώ θα δούμε ίσως το πιο απλό και γρήγορο τρόπο που υπάρχει, όπως τον πρωτοπαρουσίασα στο βιβλίο μου «Γεωμετρικές κατασκευές στο π και φ». Πάνω σε ευθεία ε παίρνουμε το ευθύγραμμο τμήμα βγ, του οποίου τη χρυσή τομή θέλουμε να βρούμε. Αφού πρώτα κατασκευάσουμε τη μεσοκάθετο αυτού, πάνω σε αυτήν παίρνουμε το ευθύγραμμο τμήμα ΑΜ, το οποίο θα είναι ίσο με το βγ. Έτσι σχηματίζεται ένα πολύ ιδιαίτερο ισοσκελές τρίγωνο, το τρίγωνο ΑΒΓ, του οποίου το ύψος προς τη βάση του είναι ίσο με τη βάση του. Στη συνέχεια κατασκευάζουμε το ΔΜ ευθύγραμμο τμήμα, το οποίο θα είναι ίσο με το ΑΒ, και τέλος το ΒΕ ευθύγραμμο τμήμα, το οποίο θα είναι ίσο με το ΔΒ. Το σημείο ε αποτελεί τη χρυσή τομή του ευθυγράμμου τμήματος ΒΓ. Για όποιον επιθυμεί να επιβεβαιώσει την ορθότητα της συγκεκριμένης κατασκευής, αρκεί να την αντιμετωπίσει σαν να πρόκειται για ένα απλό γεωμετρικό πρόβλημα ή να ανατρέξει στο βιβλίο μου. Πάντως, σωστό είναι νέες γνώσεις ή πληροφορίες να ελέγχονται το κατά δύναμη από όπου και αν προέρχονται. Βέβαια, ο σημαντικότερος λόγος για τον οποίο σας παρουσίασα την προηγούμενη κατασκευή είναι άλλος. Είναι η εμφάνιση αυτού του ιδιαίτερου ισοσκελούς τριγώνου, του τριγώνου δηλαδή του οποίου το ύψος προς τη βάση του είναι ίσο με τη βάση του. Σε αυτό, αν και δεν φαίνονται, υπάρχουν μέσα του όλες αυτές οι αναλογίες της χρυσής τομής. Γι' αυτό και το συγκεκριμένο τρίγωνο το ονόμασα χρυσό τρίγωνο. Εάν μάλιστα θεωρήσουμε ότι είναι ίση με τη μονάδα η διάμετρος του εγγεγραμμένου σε αυτό κύκλου, τότε αποδεικνύεται πως η βάση του τριγώνου είναι ίση με τον αριθμό φ, αλλά και η περίμετρος του κύκλου είναι ίση με τον αριθμό π. Είναι η πρώτη φορά που σε ένα τόσο απλό γεωμετρικό σχήμα εμφανίζονται ταυτόχρονα αυτοί οι δύο σπουδαίοι, αυτοί οι δύο συμπαντικοί όπως θα φανεί αριθμοί, ο αριθμός π και ο αριθμός φ, προειδιάζοντάς μας και για τη μεταξύ τους σχέση. Το χρυσό τρίγωνο θεωρώ ότι αποτελεί τη σχεδιαστική βάση του σημαντικότερου ίσο συμβόλου της αρχαιότητος, της Ιεράς Τετρακτείας του Πυθαγόρα. Γι' αυτήν, ο Θέονος Μυρναίος, μαθηματικός και φιλόσοφος του πρώτου μετά Χριστού αιώνα, είχε πει ότι περιέχει μέσα της όλους εκείνους τους αριθμητικούς, τους γεωμετρικούς αλλά και τους μουσικούς λόγους που διέπουν το σύμπαν. Δηλαδή, η Ιερά Τετρακτής του Πυθαγόρα αποτελεί τη σχεδιαστική βάση του σύμπαντός μας. Δηλαδή, το σύμπαν μας είναι μελωδικό. Η αστρονομία έχει σχέση με τη μουσική, με την αρμονία και ενδεχομένως και με την αρχαία ελληνική ποίηση και την αρχαία ελληνική γλώσσα, όπως εμέσως μας υπέδειξαν και οι 9 μουσες. Όταν θα μπορέσουμε να τα δούμε όλα σαν ένα, τότε θα πάρουμε και τις απαντήσεις. Απαντήσεις οι οποίες απλά είναι συναρπαστικές. Για όποιον επιθυμεί και αυτές μπορεί να τις βρει μέσα από το συγγραφικό μου έργο. Ας επιστρέψουμε όμως στη χρυσή τομή και στο δακτυλικό ρυθμό. Υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Γνωρίζουμε πως όλοι οι σύγχρονοι ρυθμοί στηρίζονται σε ένα κλασικό μέτρημα ισόχρονων αξιών, με πιο διαδεδομένη μορφή αυτή των τετάρτων. Θα μπορούσαμε δηλαδή να πούμε πως όλοι οι σύγχρονοι ρυθμοί στηρίζονται σε ένα καταρχήν βηματικό ρυθμό. Ο βηματικός ρυθμός όμως δεν μπορεί να υποστηρίξει τις ανάγκες της χρυσής τομής. Έτσι γεννάται ένα τεράστιο ερώτημα, το οποίο η απάντηση θα κρίνει και τη συνέχεια ή όχι της έρευνάς μας. Καταρχήν, υπάρχει ρυθμός διαφορετικός του βηματικού? Και αν ναι, ο ρυθμός αυτός θα μπορούσε να υποστηρίξει τις απαιτήσεις της χρυσής τομής?
Η απάντηση στο πρώτο μέρος του ερωτήματος είναι μάλλον εύκολη. Ναι, υπάρχει. Και αυτός είναι ο καρδιακός ρυθμός. Το ότι πρόκειται για αριθμό μας το επιβεβαιώνει και η ίδια η φράση. Καρδιακός ρυθμός. Το εάν ο καρδιακός ρυθμός μπορεί να υποστηρίξει τις απαιτήσεις της χρυσής τομής είναι κάτι το οποίο θα ερευνήσουμε. Ο φωνοκαρδιογράφος είναι συσκευή στην οποία μπορούμε να αποτυπώσουμε τους χτύπους της καρδιάς μας σε συνάρτηση με τον χρόνο. Έτσι, τα διαστήματα ανάμεσα σε συνεχόμενες κορυφές του συγκεκριμένου καρδιογραφήματος είναι ανάλογα με τις χρονικές διάρκειες που μεσολαβούν ανάμεσα στους χτύπους της καρδιάς. Μετρήσαμε αυτά τα διαστήματα και τα συγκρίναμε μεταξύ τους. Και πάλι η αναλογία η οποία προέκυψε είναι η αναλογία της χρυσής τομής. Επομένως, με βεβαιότητα μπορούμε να ισχυριστούμε πως υπάρχει ρυθμός διαφορετικός του βηματικού και ο οποίος μπορεί να υποστηρίξει τις απαιτήσεις της χρυσής τομής. Είναι φυσικός ρυθμός, δηλαδή το συναντούμε στη φύση και μάλιστα σε ένα από τα πιο μεγάλα της επιτεύγματα. Είναι ο ρυθμός ο οποίος μπορεί να υποστηρίξει την ίδια τη ζωή. Είναι ο καρδιακός ρυθμός. Ποια είναι όμως αυτή η χαρακτηριστική ιδιότητα του αριθμού φ και της ακολουθίας της, η οποία μας επιτρέπει έναν απλό μαθηματικό λόγο να τον ανάγουμε σε μουσικό ρυθμό? Αυτό θα το δούμε με ένα απλό ρυθμικό παράδειγμα. Πήραμε 4 συνεχόμενα μουσικά μέτρα. Το δεύτερο και το τέταρτο μέτρο το χωρίσαμε σε δεύτερα. Έτσι πετύχαμε έναν απλό βηματικό ρυθμό. Στην πραγματικότητα σχεδιάσαμε έναν δακτυλικό ρυθμό, όπως όμως τον κατανοούσαμε μέχρι και σήμερα. Ας τον ακούσουμε. Στη συνέχεια, το δεύτερο και το τέταρτο μέτρο το χωρίσαμε αυτή τη φορά όμως με τη χρήση της χρυσής τομής. Το αποτέλεσμα σχεδιαστικά το βλέπουμε ακριβώς από κάτω. Στην πραγματικότητα πετύχαμε έναν απλό καρδιακό ρυθμό, τον οποίο και ακούμε. Οι μεταξύ τους διαφορές τόσο σχεδιαστικά όσο και ρυθμικά είναι εμφανείς. Τώρα ας επιστρέψουμε για λίγο στην ανατομία ενός δακτύλου. Νομίζω πως γίνεται αντιληπτό με τον πλέον κατανοητό τρόπο ότι ο ρυθμός που μόλις τώρα ακούσαμε είναι μία μορφή δακτυλικού ρυθμού, όπως όμως μας το υπέδειξε η ίδια η ελληνική γλώσσα. Ο κάθε όρος της ακολουθίας φ μπορεί να έχει τιμή η οποία να ισούται με το άθροισμα των τιμών των δύο προηγούμενων όρων. Αυτή είναι και η πιο χαρακτηριστική ιδιότητα της ακολουθίας φ. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, φ τετράγωνο είναι ίσο με φ συν 1. Η ιδιότητα αυτή στη μουσική μας επιτρέπει την οποιαδήποτε χρονική αξία μέσα σε ένα μέτρο να την αντικαταστήσουμε με δύο μικρότερες και με αναλογία φ χρονικές αξίες, χωρίς όμως να υπέρχεται αλλίωση στο μέτρο. Συνοψίζοντας λοιπόν, μπορούμε να πούμε πως υπάρχουν δύο μεγάλες κατηγορίες μουσικών ρυθμών.
Η πρώτη κατηγορία είναι η κατηγορία των βηματικών ρυθμών, η οποία μοιάζει να είναι και η μοναδική σημερινή μας επιλογή. Σε αυτή την κατηγορία υπάρχει μία θεμελιώδης και ελάχιστη χρονική αξία, η α. Όλες οι άλλες προκύπτουν από αυτήν σαν ακέραια πολλαπλάσια της. α, 2α, 3α, 4α κτλ. Η δεύτερη μεγάλη κατηγορία μουσικών ρυθμών είναι η κατηγορία των καρδιακών ρυθμών. Εδώ οι θεμελιώδεις χρονικές αξίες είναι δύο. Καταρχήν έχουμε την ελάχιστη χρονική αξία την α και έχουμε και την κατά φ φορές μεγαλύτερη της την ΑΦ, έτσι ώστε να μπορεί να προκύψει ο λόγος της χρυσής τομής. Όλες οι άλλες χρονικές αξίες προκύπτουν σαν γινόμενο αυτών με δυνάμεις του αριθμού φ. α, ΑΦ, ΑΦ τετράγωνο, ΑΦ τρίτης κτλ. Είδαμε λοιπόν πως μπορούν να υπάρχουν μουσικοί ρυθμοί οι οποίοι να στηρίζονται στη χρυσή τομή. Ήταν όμως τέτοιοι ρυθμοί γνωστοί και στην αρχαιότητα, έτσι ώστε τα οποιοδήποτε συμπεράσματα να μπορέσουμε να τα συνδυάσουμε και με το ρυθμό στα ομηρικά έπι.